κύριο Διαμαντάρα, παρακαλώντας να μας κάνει μια ιστορική αναδρομή όσο πιο σύντομη γίνεται στην προσωπικότητα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Καταρχήν, εγώ δεν τον ονομάζω Μέγα, τον ονομάζω Μέγιστο. Με την προσωνυμία Μέγας υπάρχουν πολλοί. Και τον Τζέγκι Χάν οι Τούρκοι το λένε Μέγα. Ο Αλέξανδρος είναι ο Μέγιστος. Και έτσι πρέπει να τον αποκαλούμε όλοι μας. Ξέρουμε ότι ο παππούς, ο προπάππους, ο προπροπάππους του Αλεξάνδρου έλαβαν μέρος στην Ολυμπία, στους Ολυμπιακούς Αγώνες και στους Δελφικούς Αγώνες και είχαν πάρει πρώτες νίκες. Πώς λοιπόν τον αποκαλούν αυτοί Μακεδόνα, με την έννοια Μακεδόνσκι, εάν δεν ήταν Έλλην δεν μπορούσε να λάβει μέρος. Ουδής βάρβαρος έλαβε ποτέ μέρος σε Ολυμπιακούς Αγώνες και σε πυθικούς αγώνες και σε δελφικούς αγώνες. Λοιπόν, η ιστορία ξεκινάει πάρα πολύ παλιά. Δεν θα πούμε τα κατορθώματα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Να πούμε ότι είναι τέκνον μιας μεγάλης θεραπενίδος των Μυήσεων της Ολυμπιάδος, η οποία τον συνέλαβε κατά την διάρκεια των καβυρίων μυστηρίων στη Σαμοθράκη. Αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Αυτό σημαίνει ότι στα καβύρια μυστήρια τότε, όταν μια γυναίκα ζητούσε την συνδρομή των θεών στο να αποκτήσει καρπόν κοιλίας, η μητέρα του για ποιο λόγο προσέτρεξε εκεί και παρεκάλεσε τους θεούς. Ή το ιέρια, αλλά πρέπει να ξέρουμε κάποια στιγμή, θα τα πούμε, ότι στα καβύρια μυστήρια, εκτός από το μυητικό έργο, είχαν και μία άλλη δραστηριότητα που ήταν η ευγονική. Και έχουμε περιγραφές αρχαίων συγγραφέων ότι όσες γυναίκες δεν μπορούσαν να τεκνοποιήσουν, πηγαίνοντας στην Σαμοθράκη, δεχόμενες στον πρώτο βαθμό και τον σιδηρού δακτύλιο στο δάκτυλο, μετά έμειναν σε ενδιαφέρουσα κατάσταση και γεννούσαν. Κάπως έτσι συνέβη λοιπόν και με τον Αλέξανδρο είναι αποδεδειγμένο αυτό. Μάλιστα. Γι' αυτό όταν ο Αλέξανδρος έφυγε μόνος του, μόνο με τους εταίρους από την Αίγυπτο και πήγε στην Όαση, στο ναό του Άμμονος Ρα, εκεί ο αρχιερέας τον αποκάλεσε ο Παιδιός. Δεν ήταν τυχαίο. Και αφού τον πήραν μέσα, οι εταίροι δεν μπήκαν, τον μοίησαν στα ανώτατα μυστήρια και επέστρεψε πάλι για να συνεχίσει τους αγώνες. Μάλιστα. Δεν ήταν τυχαία προσωπικότητα. Γι' αυτό εγώ επιμένω και λέω οι Έλληνες πρέπει να αρχίσουμε και να λέμε ο μέγιστος Αλέξανδρος. Δεν υπάρχει άλλη προσωπικότητα στην διπλωματία, στην τόλμη, στην αρετή, στην στρατιωτική επιστήμη που να μπορεί να συγκριθεί με τον Αλέξανδρο. Ωραιότατα. Κύριε Γρηγορίου, εσείς ως συγγραφέας και ως μέγας αναλυτής αυτού που λέμε ελληνική γλώσσα, ελληνική διανόηση και φιλοσοφία, θα ήθελα μία πρώτη τοποθέτησή σας πάνω στο θέμα Μέγας Αλέξανδρος. Ακούσαμε ήδη τον κύριο Διαμαντάρα στην συντομότερη ιστορική αναδρομή του. Πώς τοποθετήσετε εσείς καταρχάς? Έλεγα ότι ο Μέγας Αλέξανδρος από μικρό παιδί είχε τον μέγιστο δασκάλο. Ο Αριστοτέλης, την εποχή που φεύγει από την Αθήνα και πηγαίνει στην αυλή του Φιλίππου και αναλαμβάνει την διαπαιδαγώγηση του Μεγάλου Αλεξάνδρου, αν θα πούμε ότι δεν είναι μέγιστος. Τώρα, που εμείς τον αναγνωρίζουμε την εποχή εκείνη, ήταν απλώς ο διάδοχος. Η κατάσταση στη Μακεδονία την εποχή που ο Αριστοτέλης πηγαίνει και αναλαμβάνει αυτό το καθήκον δεν είναι τυχαία. Έχει οργανωθεί, και θα έλεγα έχει οργανωθεί πληθυσμιακά, έχει οργανωθεί σαν την χώρα, μέρος της Ελλάδος, της εποχής, η οποία δεν έχει βασανιστεί από τον μεγάλο εμφύλιο παραγωγό του Σπαρτιατικού πολέμου. Και η όλη κατάσταση στην Ανατολική Μεσόγειο, αναγνωρίζοντας τον υπερπληθυσμό της Ανατολής με τη χρήση του σιταριού, αυτό που σήμερα χρησιμοποιούμε παγκοσμίως, το οποίο προσβάλλει πάρα αυτά την ευρωξενία και αντί να μπορεί να αυξάνει πληθυσμό, αλλά αυξάνει δούλους. Αυτό για τους Έλληνες είναι φυσικά. Αυτό για τους Έλληνες ήταν γνωστό και η διατροφή των Μακεδόνων για τουλάχιστον 5-6 γενιές πρωτού ξεκινήσουν να έχουν στράτευμα και φάλαγα. Καλλιεργούν μόνο τη ζυά. Να μας διευκρινίσετε λίγο τι είναι η ζυά. Η ζυά είναι ένας καρπός ίδιος με το στάρι, αλλά δεν έχει τις συγκολιτίνες, δεν είναι ασύμβατη πρωτεΐνη και λευκόματα για τον άνθρωπο και η καλλιέργειά του πέρα από τον Όμηρο. Η αναγνώριση της συμβατότητας, η αναγνώριση της σπουδαιότητας ήταν αυτό που προσέφερε στην ελληνική πραγματικότητα της εποχής μαζί με το ελαιόλαδο, αυτό που
ονομάζουμε λυϊκό πολιτισμό. Καλλιεργήσιμα είδη και ελαιόλαδο είναι τα δύο βασικά στοιχεία που αυξάνουν τον πληθυσμό, αλλά αυξάνουν πολιτισμό. Αυξάνει πληθυσμό, αλλά αυξάνει πολιτισμό ταυτόχρονα. Εάν δεν έχει αυτά τα δύο, μπορεί να αυξήσει πληθυσμό. Και μην ξεχνάμε ότι εξαιτία των Περσών εναντίον τη Ελλάδο με 1.500.000 στράτευμα, με 1 εκατομμύριο στράτευμα, έχουν να περάσουν μόνο τη Μικρά Ασία και να φτάσουν μέχρι τη Μακεδονία και να κατεβούν στην Αθήνα. Για το Μέγα Αλέξανδρο η κίνηση αυτή με τι φάλακε ήταν διάστημα εβδομάδων ή τουλάχιστον λίγων μηνών. Η διαφορά μεταξύ 35.000 ανδρών του Μέγα Αλεξανδρού μεταξύ των 500.000 ανδρών του Δαρίου πάλι ήταν 20 προς 1 σε αντοχές. Ο πεζικάριος, ο πεζοπόρος που θα βαδίζει νύχτα μέρα και μετά θα πολεμά σε μάχες, συγκρουόμενους με μεγαλύτερους πληθυσμούς από των ειδικών του, δεν είναι τυχαίο γεγονός. Δεν ξεκινάς με ένα μικρό στράτευμα να κάνεις αυτή τη δουλειά. Αυτή η διαδικασία δείχνει αναγνώριση διατροφής, αναγνώριση γλωσσικού φαινομένου, με την έννοια ότι φανταστείτε τώρα μια φάλαγγα με εξάμετρες λόγχες από πίσω να προσθέτει το μπροστινό και να εκτελεί εντολές χωρίς να χάνει το παραμικρό στο βήμα του. Θα ακούσει, θα καταλάβει και θα αντιδράσει. Αυτό είναι μοναδικό παγκόσμιο φαινόμενο. Δεν έχει ξαναπαρατηρηθεί ποτέ και ούτε έχει ξαναγίνει ποτέ από τη μακεδονική φάλαγγα. Στη σημερινή εποχή, λοιπόν, αυτό που είναι πανεύκολο να κάνουμε και να διευκρινίσουμε, ότι αν κάποιο θέλει να θεωρείται απόγονος, πρέπει να έχει απόγονο σε τι? Γλωσσικού φαινομένου. Παραστατική εικόνα νευροαξονικής εγκεφάλου, δηλαδή τι απόγονος, ποιανού απόγονος και τι συγκρίνεις. Πάρα πολύ ωραία. Η άλλη μεθόδευση είναι η μυτοχονδριακό DNA, το οποίο ξεκαθαρίζει τα πάντα. Βλέπει μια τρίχα, βρίσκει το δολοφόνο σε ένα έγκλημα. Το DNA δεν αμφισβητείται επί τη γραμμική και συμβατότητα και ακολουθία και κληρονομικότητα και οτιδήποτε θέλουμε να πούμε. Δηλαδή, αν κάναμε, κύριε Γρηγορίου, μία ανάλυση, αν είχαμε τη δυνατότητα να κάνουμε μία ανάλυση. Ανάλυση έχουμε κάθε μέρα. Ναι, μία ανάλυση σε αυτό το οποίο λέτε. Θα είχαμε ακράδαντες αποδείξεις για ποιο πράγμα. Γνωρίζουμε από τις τελευταίες που έκαναν οι Βρετανοί μετά τον πόλεμο στο Ιράκ, την άμεση συγγένεια μεταξύ Νοτιού Ιράκ και Σκωτίας. Άμεση συγγένεια μεταξύ αρχαίων Ελλήνων κατοικούντων την Δωδεκάνησο του 2.500 προ με 20 εκατομμύρια απόγονους αυτών των 12.000 ανθρώπων της Δωδεκανήσου στην Αγγλία σήμερα. Ναι. Αυτά επιβεβαιώνονται το 2003. Το 2002-2003 στην Τουρκία αναδεικνύει 98% ελληνική γραμμή συγγένειας και 2% τουρκική γραμμή συγγένεια. Δηλαδή 98% του πληθυσμού στην Τουρκία έχει ελληνική καταγωγή. Μάλιστα. Και το κλείνουμε το θέμα. Στην περίπτωση των Μακεδόνων. Των Μακεδόνων ποιον? Των Μακεδόνων που ισχυρίζονται ότι σήμερα. Των ψευδομακεδόνων. Ότι διεκδικούν τον τίτλο. Απόγονοι λαών και ανθρώπων που έζησαν την εποχή που έζησαν στη Βόρεια Ελλάδα, Θράκη και όχι μόνο. Μην ξεχνάμε ότι η Ελλάδα είναι μέχρι το Δούναβι, μέχρι τους Βαλκανικούς πολέμους. Δεν υπάρχουν κράτη ούτε ονομασίες το 1913 από το Δούναβι και κάτω. Μετά δημιουργούνται. Τώρα, όταν δημιουργείται ένα κράτος, όπως πάνε να φτιάξουν αυτό το σκοπείο, φτιάξουν οι άλλοι. Να φτιάξουν. Τι κάνεις, χρησιμοποιείς ένα γλωσσικό φαινόμενο, το χαρακτηρίζεις μακεδόνσκι. Αν το βάλουμε στη γραμμική ενιών και σε πολυπλοκότητα γλώσσα, τι θα συγκριθεί με 72 διαιρέσεις αναλύσεις λέξεων του ρήματος όπως η ελληνική. Αδιανόητο. Είναι απόγονοι σε γραμμική διεύθυνση. Μπορούμε να βρούμε απογόνους παντού. Μπορούμε να βρούμε απογόνους Ελλήνων στον Καναδά των της μηναϊκής εποχής. Άρα αυτοί που είναι εκεί, τι είναι? Έχουν πλήρη άγνοια το τι είναι. Ωραίο αυτό. Έχουν πλήρη άγνοια το τι είναι. Λέει πολλά αυτό. Ναι, κύριε Διαμαντάρα. Τελειώσατε, κύριε Γρηγορίου. Εάν κάνουμε εκεί τώρα έρευνες DNA, θα δούμε ότι το 80% έχουν ελληνικές ρίζες. Διότι θα πούμε μία λεπτομέρεια. Πριν γίνει το Πανεπιστήμιο στη Θεσσαλονίκη από τον Ελευθέριο Βενιζέλο, όλοι οι μακεδονικοί λαοί και εθνότητες που ζούσαν εκεί, διότι υπήρχαν και Ρωμανεύσκοι, διάφορες μικρές ομάδες, υπήρχε στο μοναστήρι ελληνικό πανεπιστήμιο. Όλοι οι δάσκαλοι της Μακεδονίας και της Θράκης σπούδαζαν στο ελληνικό πανεπιστήμιο του μοναστηρίου. Και κάτι άλλο που εδώ οι πολιτικοί μας το αγνούν και κανείς δεν λέει κουβέντα ποτέ. Το 1976 έγινε απογραφή στα Σκόπια και μας δήλωσαν επίσημα ότι υπήρχαν 370.000 Έλληνες που μιλάνε ελληνικά. Ήταν Έλληνες που μείναν εκεί όταν χωρίσαν τα σύνορα του πολέμου. Για αυτούς κανείς δεν ενδιαφέρεται. Δεν ενδιαφέρεται, εδώ δεν ενδιαφέρεται. Και δεν τους αναφέρουν. Δεν ενδιαφέρεται το κράτος για τους ίδιους τους. Είναι μία άλλη πάλι παρατήρηση ότι αυτοί που δημιουργούν